Υπάρχουν κυριολεκτικά εκατομμύρια διαφορετικά έντομα στον κόσμο. Και ενώ τα περισσότερα δεν είναι στα αλήθεια τόσο επικίνδυνα για τον άνθρωπο, υπάρχουν όμως κάποια που μπορούν να σε σκοτώσουν. Ξέρατε πως πολλά τσιμπήματα εντόμων μπορούν να προκαλέσουν πολλές θανατηφόρες ασθένειες και χωρίς τη σωστή θεραπεία κάποια τσιμπήματα μπορούν να καταλήξουν σε θάνατο? Θα προσπαθήσω να σας δείξω ποια έντομα θέλετε να αποφύγετε με οποιοδήποτε κόστος. Είστε στο κανάλι με τα καλύτερα top 10 και σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί 10 έντομα που μπορούν να σε σκοτώσουν. Η κάμπια ψιψίνα, όπως ονομάζεται, μπορεί να έχει αξιαγάπητη εμφάνιση, μοιάζει με χαδιάρα γατούλα. Όμως, αν το δέρμα σου ακουμπήσει τις άκρες από το τρίχωμά της, θα απελευθερωθεί ένα ισχυρό δηλητήριο που θα σου προκαλέσει πόνο, μούδιασμα ή για ακόμα πόνο στο στήθος και δύσπνοια. Οπότε προσέχετε, δεν μπορούν όλοι οι γιατροί να κάνουν ταυτοποίηση στο τσίμπημα και κάνουν λάθος διάγνωση, με αποτέλεσμα οι ασθενείς να πεθαίνουν από λάθος αντιμετώπιση των γιατρών. Ευτυχώς όμως αυτά τα πλάσματα έχουν εντοπιστεί μόνο στη Βόρεια Αμερική. Οι μύγες τσετσέ είναι το πιο θανατηφόρο έντομο που τσιμπάει στην Αφρική. Τρέφονται κυρίως από το αίμα των σπονδυλωτών. Αυτά τα ακραίως επικίνδυνα έντομα εισραίουν ισχυρή τοξίνη σε κάθε τους τσίμπημα. Υπολογίζεται πως σχεδόν 500.000 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους από την επίθεση αυτής της μύγας στην Αφρική. Αυτό το έντομο κουβαλάει ένα παράσιτο που ταξιδεύει μέσα στη σάρκα και οδηγεί στο θάνατο. Αυτός ο θάνατος αναφέρεται ως η ασθένεια του ύπνου, που έχει ως αποτέλεσμα συγκεκριμένα σημεία του σώματος να σταματούν τη λειτουργία τους και το άτομο να πέφτει σε κόμμα. Αυτή η ασθένεια είναι εύκολο να θεραπευτεί, αλλά λόγω του υψηλού κόστους της θεραπευτικής αγωγής, πολλοί άνθρωποι δεν θεραπεύονται και πεθαίνουν. Μην ταράζεστε, οι ψήλοι που βλέπουμε στο νούμερο 8, το είδος που συνήθως βρίσκουμε στα κατοικίδια μας, μπορούν να προκαλέσουν αλλεργικές αντιδράσεις στο τσιμπημά τους και κατά περιπτώσεις μεταδίδουν ασθένειες στους ανθρώπους. Όμως, αυτοί οι ψήλοι δεν είναι λόγος ανησυχίας. Οι ψήλοι των αρουραίων όμως είναι οι διάσημοι φορείς της πανούκλας ή αλλιώς πανόλης. Κουβαλούν ένα συγκεκριμένο βακτήριο που προκάλεσε την πανδημία του Μεσαίωνα και σκότωσε 25 εκατομμύρια ανθρώπους στην Ευρώπη. Χάρη στις σύγχρονες πρακτικές υγιεινής και τα αντιβιωτικά, δεν είναι πιθανό να ξαναδούμε ένα τόσο θανατηφόρο ξέσπασμα της πανούκλας ξανά. Παρόλο που οι μολύνσεις από πανόλη που προέρχονται από ψήλους είναι σπάνιες σήμερα, άνθρωποι πεθαίνουν ακόμα από την πανόλη κάθε χρόνο. Ακόμη και με διαθέσιμα αντιβιωτικά, περίπου το 16% των περιπτώσεων πανόλης στις ΗΠΑ είναι θανατηφόρα. Τα μυρμήγκια σφαίρες είναι τα μεγαλύτερα μυρμήγκια στον κόσμο. Τα βρίσκουμε συνήθως στα τροπικά δάση της Νικαράγουας και της Παραγουάης. Το όνομά τους το πήραν από το επώδυνο τσίμπημά τους, αφού μετά από το δάγκωμα το θύμα θα νιώθει σαν να τον έχουν πυροβολήσει. Στην πραγματικότητα, το τσίμπημα από το μυρμήγκι σφαίρα είναι 30 φορές πιο επώδυνο από το τσίμπημα σφίκας ή μέλισσας. Ο πόνος είναι τόσο έντονος που κάποιες φορές οδηγεί σε παράλυση. Ο Justin Smith, ένας εντομολόγος που δημιούργησε το διάσημο δείκτη πόνου για τα τσιμπήματα εντόμων, περιέγραψε τον πόνο από το τσίμπημα αυτού του μυρμηγκιού σαν να περπατάς πάνω σε φλεγόμενα κάρβουνα με μια σκουριασμένη πρόκα 7 εκατοστών στη φτέρνα σου. Στη Βραζιλία τα μυρμήγκια σφαίρες χρησιμοποιούνται από μια φυλή σε μια ειδική τελετή όπου νεαρά αγόρια γίνονται πολεμιστές. Το να σε τσιμπήσει αυτό το μυρμήγκι μπορεί να οδηγήσει σε πόνο διαρκείας, παράλυση και τρέμουλο για πολλές μέρες. Μπορεί να μην σκοτώνουν, αλλά κατατάσσονται στα πιο επικίνδυνα έντομα στον κόσμο. Τις συνηθισμένες μύγες που βλέπουμε σπίτι μας δεν πρέπει να τις φοβόμαστε και τόσο. Όμως οι μύγες που θα δούμε στο νούμερο 6 είναι πραγματική απειλή. Αφήνουν τα αυγά τους σε κουνούπια και μετά αυτά τα αυγά καταλύουν στους ανθρώπους. Όταν εκολάπτονται, οι προνύμφες εισχωρούν στο δέρμα και παρασιτούν. Με λίγα λόγια, μια προνύμφη, ένα σκουλίκι, αναπτύσσεται στο δέρμα και αν κανείς δεν το αντιμετωπίσει σωστά θα έχει επιπλοκές στην υγεία του. Ευτυχώς, αυτή η μύγα υπάρχει μόνο στη Νότια Αμερική. Η αφρικανοποιημένη μέλισσα, επίσης γνωστή και ως μέλισσα δολοφόνος, είναι ένα από τα πιο επιθετικά και κυρίαρχα έντομα στον κόσμο. Μπορούν να ακολουθήσουν το θύμα για πάνω από 1,5 χιλιόμετρο. Η επίθεσή τους γίνεται σε σμήνη και τσιμπούν επαναλαμβανόμενα.
Οι τοξίνοι που περιέχουν δεν είναι τόσο επικίνδυνοι, όμως μια επίθεση από πολλές τέτοιες μέλισσες ταυτόχρονα μπορεί να προκαλέσει ακόμα και θάνατο. Συνήθως στοχεύουν στο πρόσωπο και στα μάτια των ανθρώπων. Ζουν σε μεγάλες αποικίες που περιέχουν πάνω από 80.000 μέλι. Αν τις συναντήσετε, πρέπει να τρέξετε όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Αυτό το είδος μέλισσας είναι αποτέλεσμα αποτυχημένης διασταύρωσης ευρωπαϊκής και αφρικανικής μέλισσας που έγινε στη Βραζιλία το 1956. Μέλη αυτού του νέου είδους δραπέτευσαν και τώρα ζουν στη Νότια και την Κεντρική Αμερική. Οι αράχνες που βλέπουμε στο νούμερο 4 είναι οι λεγόμενες φώνισσες και είναι από τις πιο δηλητηριώδεις αράχνες στη γη. Κάθε της δάγκωμα μπορεί να είναι θανατηφόρο για τον άνθρωπο. Αν αντιμετωπιστεί εγκαίρως με το αντίδοτο, τότε ο θάνατος αποτρέπεται. Οι συγκεκριμένες αράχνες είναι μεγάλες, το σώμα τους φτάνει τα 5 εκατοστά και το άνοιγμα των ποδιών τα 15 εκατοστά. Μετά το τσίμπημα αυτής της αράχνης, τα αρχικά συμπτώματα είναι έντονο κάψιμο στο σημείο του δαγκώματος, εφίδρωση και ανατριχύλα. Στα 30 λεπτά, τα συμπτώματα γίνονται συστηματικά και περιλαμβάνουν χαμηλή ή υψηλή πίεση, ταχυκαρδία ή βραδικαρδία, ναυτία, κοιλιακές κράμπες, υποθερμία, ήλιγκο, θολή όραση, σπασμούς και εφίδρωση από το σοκ. Ακόμα, το δάγκωμα αυτής της αράχνης μπορεί να προκαλέσει μια μεγάλης διάρκειας επώδυνη στήση στον άνδρα. Εξαιτίας του δηλητηρίου, το νητρικό οξύ προάγεται και αυτό το χημικό αυξάνει τη ροή του αίματος. Αρκετές μελέτες εξέτασαν την ενσωμάτωση του δηλητηρίου στα φάρμακα για τη δική της λειτουργία. Αν και τα μυρμήγκια οδηγοί ή αλλιώς μυρμήγκια σιάφου είναι μικροσκοπικά, οι καταστροφικές τους ικανότητες είναι αφύσικες. Βρίσκονται κυρίως στη Κεντρική και Ανατολική Αφρική και είναι γνωστά για το πόσο αποτελεσματικά κατακλείζουν και καταναλώνουν τα θηράματά τους. Χρησιμοποιώντας τα ισχυρά τους αγώνια, τα συγκεκριμένα μυρμήγκια επιτίθεται σε ό,τι βρεθεί στο μονοπάτι τους, φίδια, πουλιά, θηλαστικά, ακόμα και ανθρώπους. Τα σαγόνια αυτών των πλασμάτων είναι τόσο δυνατά που κάποιες φυλές στην Αφρική συχνά τα χρησιμοποιούν εσπεσμένα για να σειράψουν πληγές. Αναγκάζουν τα μυρμήγκια να δαγκώσουν σε κάθε πλευρά της πληγής και μετά τα απομακρύνουν. Ένα δάγκωμα είναι πιθανόν να μην σε σκοτώσει, αλλά αυτά τα μυρμήγκια σχηματίζουν τις μεγαλύτερες αποικίες στον κόσμο που ξεπερνούν τα 20 εκατομμύρια και τόσα μπορούν να σε σκοτώσουν. Οι ηλικιωμένοι και τα παιδιά είναι συχνά θύματα αυτών των αχόρταγων μυρμηγκιών, πεθαίνουν συνήθως από ασφυξία που προκαλείται από τα μυρμήγκια που γεμίζουν τα πνευμόνια. Θα μπορούσε να είναι το πιο θανατηφόρο έντομο της λίστας. Η ιαπωνική γιγαντιαία σφίκα είναι η μεγαλύτερη στον κόσμο. Το μέγεθός της φτάνει τα 5 εκατοστά. Κάθε χρόνο, 40 θάνατοι καταγράφονται εξαιτίας του τσιμπήματος αυτής της φύκας. Το δηλητήριό τους μπορεί να προκαλέσει αλλεργική αντίδραση και να διαλύσει τους ιστούς σε σύντομο χρονικό διάστημα, ενώ τα επαναλαμβανόμενα τσιμπήματα από σμήνος μπορεί να καταλήξουν σε θάνατο. Η ιαπωνική σφίκα είναι πολύ επιθετική και ατρόμητη. Κάθε αποικία περιλαμβάνει μέχρι 700 μέλη. Όπως και τα κουνούπια, ελκύεται από ανθρώπους που υδρώνουν, πίνουν αλκοόλ και έχουν γλυκιά μυρωδιά. Αν τις συναντήσεις, θυμήσου να μην τρέξεις. Το να τρέξεις θα τις κάνει να θέλουν να σε κυνηγήσουν ακόμα περισσότερο. Οπότε το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να είσαι ψύχρεμος. Πολλοί άνθρωποι τρομάζουν στη θέα μιας αράχνης ή απομακρύνονται μανιωδώς όταν μια μέλισσα πλησιάζει. Όμως πολύ λίγοι πανικοβάλλονται στην παρουσία ενός εντόμου που σκοτώνει περισσότερους ανθρώπους από ότι οποιοδήποτε άλλο έντομο κάθε χρόνο. Καταλάβατε για ποιο έντομο μιλάω? Είναι το κουνούπι. Οι ασθένειες που μεταδίδονται από τα κουνούπια σκοτώνουν πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους σε όλο τον κόσμο κάθε χρόνο. Σύμφωνα με στατιστικά, η ελονοσία, μια από τις πιο θανατηφόρες ασθένειες που κουβαλάνε τα κουνούπια, σκοτώνει ένα παιδί κάθε 40 δευτερόλεπτα. Τα κουνούπια κουβαλάνε από δάγκιο πυρετό ως τον κίτρινο πυρετό, μια ιογενή λίμωξη, και μεταφέρουν παράσιτα που επηρεάζουν τα άλογα, τα οικόσιτα ζώα και τα κατοικίδια. Υπάρχουν αναφορές για πάνω από 36.000 κρούσματα της γρίπης του Δυτικού Νείλου και πάνω από 1.500 από αυτά κατέληξαν σε θάνατο. Ποιο από όλα αυτά τα έντομα σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση? Σας έχει τύχει ποτέ να σας τσιμπήσει κάποιο έντομο και να έχετε δυσάρεστα αποτελέσματα? Πατήστε το like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε, θα τα πούμε την επόμενη φορά.